Κάνει και αυτό συνέχεια. Ναι. Δεν θα κάνω καμία εισαγωγή. Ξέρεις πολύ καλά τι πάτησες να δεις. Πάτησες να δεις ένα iPhone 5S περίπου. Πάτησες να δεις ένα iPhone 5S με μια καινούργια κάμερα και ένα νέο επεξεργαστή. Και το λένε iPhone Special Edition. Ναι, αυτό σημαίνει. Το κινητό είναι μικροσκοπικό. Εκεί που έχει συνηθίσει τα 5-5,5 ίντσες κινητά, σου έρχεται αυτό και λες, τι είναι αυτό? Ποιότητα κατασκευής άριστη. Εντάξει, την παραδέχομαι την Apple γι' αυτό. Το έχει με τα κινητά. Μια οθόνη την οποία μπορείς να χειριστείς άνετα μόνο με ένα χέρι, αλλά ταυτόχρονα δεν μπορείς να απολαύσεις κάθε είδους περιεχόμενο. Υπάρχει λόγος που τα κινητά μεγάλωσαν. iOS 10,2, κλασικό iOS, αλλά πάντα καλύτερο από ποτέ. Εντάξει, για να ξεκαθαρίσω κάτι. Τα iPhone είναι ωραία κινητά, έχω δει και το 7, το έχω πιάσει, το έχω παίξει πολύ ωραίο κινητό. Απλά μένω σε δύο πράγματα. Πρώτον, πιστεύω είναι υπερτιμημένα και δεν είμαι ο μόνος. 820 ευρώ το iPhone 7, ρε φίλε. Είναι πολλά όπως και να το δεις. 800 ευρώ PS4 μαζί με 4K τηλεόραση. 800 ευρώ παίρνω και μηχανάκι. Τι άλλο θες? Επίσης, δεν μου αρέσει η έλλειψη που έχει από πλευράς παραμετροποίησης το iOS. Αλλά σε ένα φόντο, λίγα πράγματα. Σε σχέση με το Android πάντα που μπορείς να κάνεις ό,τι πραγματικά θέλεις. Όπως κατάλαβες, αυτό δεν είναι κανονικό review κινητό. Τι να σου πω για το κινητό, αφού σίγουρα το έχεις δει και σίγουρα το ξέρεις. Είπαμε, είναι ένα 5S. Απλά θα σου πω τι καινούριο έβαλε η Apple στο 5S. Ο επεξεργαστής είναι αυτός του iPhone 6s, ο Apple A9. Είναι γρηγορότερος και επειδή έχει φτιαχτεί σε καλύτερη αρχιτεκτονική, είναι και πιο οικονομικό στην μπαταρία. Η κάμερα είναι και αυτή από το 6S. Είναι από τις καλύτερες εκεί έξω. Τραβάει ακόμα και 4K βίντεο. Εδώ θα πω ένα αρνητικό, γιατί η Apple δεν μπήκε στον κόπο να αλλάξει την μπροστινή κάμερα και έχει ξεμείνει παλιά τον 1,2 MP. Η Apple δεν παίζει να ξόδεψε δεκάρα σε R&D για αυτό το κινητό. Πήρε δύο πράγματα από το stock του 6S και λέει: χωράνε στο 5S. Τέλεια. Τώρα, αξίζει να πάρεις το SE από το iPhone 5S? Για μένα ναι, και για ένα και μόνο λόγο. Το iPhone 5S είναι παλιό κινητό. Στον κόσμο των κινητών, καλύτερα να πάρεις κάτι καινούριο παρά κάτι που είναι 1,5 ή 2 χρόνια παλιό. Και να γιατί. Η Apple δεν έχει καμία υποχρέωση να αναβαθμίζει τα παλαιότερα κινητά με νεότερες εκδόσεις του λειτουργικού. Ενώ το SE εδώ είναι αρκετά δυνατό και καινούριο για να σηκώσει άνετα και μελλοντικές εκδόσεις του λειτουργικού. Ο μόνος λόγος που θα πρότεινα το 5S σε κάποιον σήμερα είναι για κάποιον που θέλει η Apple, ντε και καλά, και τον νοιάζουν μόνο και μόνο τα λεφτά. Όχι ότι τα λεφτά είναι ένας μικρός παράγοντας, έτσι, αλλά πιστεύω για κάτι που έχεις πάνω στο χέρι σου και χρησιμοποιείς 4 και 6 ώρες την ημέρα, δεν θα πρέπει να σε νοιάζουν μόνο τα λεφτά. Οπότε, άμα θέλεις μικρό κινητό, πόσο μάλλον και Apple, το SE για μένα είναι μονόδρομος. Και λες τώρα εδώ, η Apple έκανε τη σωστή κίνηση με το να βγάλει αυτό το κινητό? Για μένα ναι, γιατί υπάρχει ακόμα πολύ μεγάλη ζήτηση για μικρά, καινούρια, γρήγορα και premium κινητά. Το έχει μυριστεί ακόμα και η Sony. Άμα δεν θέλεις iPhone, τράβα τη σακαρετίστρα compact. Ακόμα και η Samsung με το A3, τι νομίζεις ότι στοχεύει? Οπότε εδώ είσαι, το iPhone SE, ένα καινούριο iPhone 5S. Like, subscribe και comment ό,τι ερώτηση απορία έχετε.